Η κόρη με το αστέρι στο μέτωπο της θείας Λένας. Αφήγηση Κώστας Μπορμπουδάκης. Μια φορά ζούσε ένας βασιλιάς και μια βασίλισσα. Ήταν πολύ ευτυχισμένοι μαζί με τα 12 παιδιά τους που ήταν όλα αγόρια. Μια μέρα ο βασιλιάς λέει στη βασίλισσα: «Αν το 13ο παιδί μας είναι κορίτσι, τότε τα 12 αγόρια μας θα τα διώξω, ώστε η κόρη μας να έχει όλα τα πλούτη δικά της και να της μείνει και ολόκληρο το βασίλειο». Η καημένη μητέρα από τότε καθόταν όλη μέρα λυπημένη. Ο μικρότερος γιος της, που τον είχε βαφτίσει Βενιαμίν και που ποτέ δεν έφευγε από το πλευρό της, τη ρώτησε μια μέρα: «Μανουλά, γιατί είσαι τόσο λυπημένη?» «Αγαπημένο μου παιδί», είπε εκείνη, «δεν τολμώ να σου πω». Μα εκείνος δεν την άφηνε σε ησυχία, ώσπου του είπε γιατί ήταν λυπημένη. Μα ο μικρός της την παρηγόρησε και της είπε: «Μην κλαις μητερούλα, θα φύγουμε μόνοι μας μακριά και θα σωθούμε». Τότε εκείνη απάντησε: «Ναι, φύγετε μακριά κι οι 12, μα πάντοτε ένας ας ανεβαίνει στην κορυφή του πιο ψηλού δέντρου που θα βρίσκεται στο δρόμο και από όπου θα μπορεί να φανεί ο πύργος του παλατιού μας. Αν γεννηθεί αγοράκι, θα πω να υψώσουν λευκή σημαία και τότε θα μπορέσετε ελεύθερα να ξαναγυρίσετε πίσω. Μα αν είναι κοριτσάκι, τότε θα υψώσω κόκκινη σημαία και εσείς να φύγετε όσο μακρύτερα μπορείτε. Και ο Θεός θα σας προστατεύει. Κάθε νύχτα εγώ θα σηκώνομαι και θα προσεύχομαι για σας, για να έχετε το χειμώνα μία φωτιά να σας ζεσταίνει και το καλοκαίρι πάλι να μη σας μαραίνει η ζέστη». Αφού λοιπόν τα 12 αδέρφια πήραν την ευλογία της μητέρας τους, έφυγαν και χώθηκαν μέσα στο δάσος. Όλοι με τη σειρά τους ανέβαιναν στην πιο ψηλή βελανιδιά που βρισκόταν στον δρόμο τους και παρατηρούσαν τον πύργο. Τη 12η μέρα ήρθε η σειρά του Βενιαμίν. Ανέβηκε και αντίκρισε μια σημαία να κυματίζει. Δεν ήταν άσπρη, παρά ήταν κατακόκκινη, σαν το αίμα, και τους έδινε σημάδι ότι έπρεπε να φύγουν. Τα αδέρφια αγανάκτησαν πολύ και άρχισαν να γκρινιάζουν και να λένε: «Πρέπει λοιπόν να υποφέρουμε τόσο πολύ για ένα κορίτσι?» Ύστερα χώθηκαν πιο βαθιά μέσα στο δάσος. Στη μέση του δάσους, στο πιο σκοτεινό μέρος, βρήκαν ένα μικρό χαριτωμένο σπιτάκι αδιανό. Είπαν λοιπόν: «Ας κατοικήσουμε εδώ. Εσύ Βενιαμίν, σαν μικρότερος και πιο αδύνατος, θα μείνεις να προσέχεις το σπίτι. Εμείς οι άλλοι θα πάμε να βρούμε κάτι να φάμε». Φύγανε λοιπόν και κυνήγησαν λαγούς και ελάφια, πουιά και περιστέρια και κάθε τι που είναι καλό για φάγωμα. Ύστερα τα έφεραν στο Βενιαμίν να τα μαγειρέψει να φάνε και να χορτάσουν. Έζησαν έτσι 12 χρόνια στο μικρό σπιτάκι, χωρίς να τους φαίνεται πως κυλάει αργά ο καιρός. Στο μεταξύ όμως η κόρη της βασίλισσας μεγάλωνε. Ήταν τόσο καλόκαρδη και όμορφη και στο μέτωπό της έλαμπε ένα χρυσό αστέρι. Κάποια μέρα που είχαν πλήσει μεγάλη στο παλάτι, είδε ανάμεσα στα ρούχα 12 πουκάμισα. Έτρεξε λοιπόν και ρώτησε τη μητέρα της: «Τίνος είναι, μανούλα, τα πουκάμισα? Είναι πολύ μικρά για να τα φορά ο πατέρας». Τότε η μητέρα της απάντησε λυπημένη: «Κορούλα μου, είναι για τα 12 αδέρφια σου». Το κοριτσάκι απόρρισε: «Μα πού είναι τα 12 αδέρφια μου? Ποτέ δεν άκουσα να μιλούν γι' αυτά. Μόνο ο Θεός ξέρει που πλανιώνται μέσα στον κόσμο». Και της διηγήθηκε ό,τι είχε γίνει. Τότε το κοριτσάκι λέει: «Μανούλα, μην κλαις, θα πάω εγώ και θα βρω τα αδέρφια μου». Πήρε λοιπόν η κοπελίτσα τα 12 πουκάμισα και μπήκε βαθιά στο μεγάλο δάσος. Η μέρα έφυγε και κατά το βράδυ έφτασε η κόρη στο σπιτάκι. Μπαίνει μέσα και βλέπει ένα νέο που αμέσως τη ρώτησε: «Από πού έρχεσαι και τι ζητάς εδώ?» Και ενώ έλεγε αυτά, θαύμαζε την ομορφιά της και τα βασιλικά της φορέματα και το άστρο στο μέτωπό της. Το κορίτσι απάντησε: «Είμαι η κόρη του βασιλιά και ζητώ τα 12 αδέρφια μου. Θα πάω παντού σε όλη τη γη για να τα βρω». Και του δείχνει τα 12 πουκάμισα.
Τότε ο νέος κατάλαβε ότι ήταν η αδερφή του και φώναξε: «Είμαι ο μικρότερος αδερφός σου, ο Βενιαμίν». Το κορίτσι άρχισε να κλαίει από τη χαρά του και μαζί της έκλαιγε και ο Βενιαμίν και φιλούσε και αγκάλιαζε ο ένας τον άλλον με αγάπη και στοργή. Ύστερα από λίγο όμως, ο νέος της λέει: «Αδερφούλα μου, υπάρχει ένα μεγάλο εμπόδιο για σένα. Έχουμε ορκιστεί ότι κάθε κορίτσι που θα συναντάμε θα το διώχνουμε, γιατί κι εμείς φύγαμε από το βασίλειό μας εξαιτίας ενός κοριτσιού». Τότε η αδερφή του είπε: «Ευχαρίστως, θα έκανα οτιδήποτε. Φτάνει να ήταν καλό για τα αδέρφια μου». «Καλά. Κρύψου κάτω από το μαστέλο ώσπου να γυρίσουν τα 11 αδέρφια μας και θα κάνουμε ύστερα μια συμφωνία μαζί τους». Το κορίτσι υπάκουσε και μόλις έπεσε η νύχτα, γύρισαν τα αδέρφια από το κυνήγι και βρήκαν το φαγητό τους έτοιμο. Κάθισαν λοιπόν στο τραπέζι για να φάνε και άρχισαν να κουβεντιάζουν. «Τι νέα λοιπόν, Βενιαμίν, εσείς δεν έχετε κανένα νέο?» ρώτησε ο Βενιαμίν με τη σειρά του. «Ωραία. Εσείς βγήκατε έξω στο δάσος και εγώ που έμεινα στο σπίτι ξέρω περισσότερα από εσάς». «Για λέγια λοιπόν», φώναξαν με ανυπομονησία. «Υποσχεθείτε μου πρώτα ότι το πρώτο κορίτσι που θα συναντήσουμε δεν θα το διώξουμε». «Ναι, ναι, το υποσχόμαστε. Έλα τώρα, πες μας τα νέα». Τότε ο Βενιαμίν τους λέει: «Η αδερφή μας βρίσκεται εδώ», και σηκώνοντας το μαστέλο τους φανερώνει τη βασιλοπούλα που ήταν στολισμένη με τα βασιλικά της φορέματα και είχε το χρυσό αστέρι στο μέτωπο και ήταν τόσο όμορφη και τρυφερή και γλυκιά που όλοι καταχάρηκαν σαν την είδαν και την πήραν στην αγκαλιά τους και τη φιλούσαν και τη χάιδευαν και οι καρδιές τους γέμισαν από αγάπη για αυτήν. Από τότε έμεινε στο σπίτι και βοηθούσε το Βενιαμίν στο νοικοκυριό. Οι άλλοι πήγαιναν στα δάση για να κυνηγήσουν ελάφια και πουλιά για το φαγητό τους και οι αδερφοί τους με το Βενιαμίν φρόντιζαν να τα μαγειρεύουν νόστιμα. Η κοπέλα κουβαλούσε ξύλα για τη φωτιά και λαχανικά, πρόσεχε τις χύτρες που έβραζε το φαΐ και έτσι όταν έφταναν οι άλλοι όλα ήταν έτοιμα. Έβαλε και σε όλα μεγάλη τάξη και τα κρεβάτια ήταν πάντα καλοστρωμένα και καθαρά και τα αδέρφια της ήταν κατευχαριστημένα και η ζωή κυλούσε για όλους ευτυχισμένη. Μια μέρα ο Βενιαμίν με την αδερφή του ετοίμασαν ένα σπουδαίο τραπέζι και σαν μαζεύτηκαν όλοι στρώθηκαν στο φαγητό και στο πιωτό και έκαναν μεγάλο κέφι. Έξω από το σπιτάκι υπήρχε ένα περιβολάκι. Μέσα στο περιβολάκι άνθιζαν 12 κρίνοι. Η κοπελίτσα σκέφτηκε ότι θα ευχαριστούσε τα αδέρφια της αν τους πρόσφερε από ένα κρίνο στο τραπέζι. Βγήκε λοιπόν να κόψει τα κρίνα. Μόλις όμως τα έκοψε, τα αδέρφια της μεταμορφώθηκαν σε 12 περιστέρια και πέταξαν μακριά πάνω από το δάσος. Και το σπιτάκι και το περιβολάκι χάθηκαν κι αυτά. Και το καημένο το κορίτσι βρέθηκε ολομόναχο μέσα στο άγριο δάσος. Καθώς όμως κοίταζε τρομαγμένη ολόγυρα, την πλησίασε μια γριά και της λέει: «Κόρη μου, τι έκανες? Γιατί δεν άφησες τα 12 λουλούδια εκεί που ανθίζανε? Ήταν τα 12 αδέρφια σου που τώρα μεταμορφώθηκαν για όλη τους τη ζωή σε περιστέρια». Κλαίγοντας το κορίτσι τη ρώτησε: «Και δεν υπάρχει κανένας τρόπος να ελευθερωθούνε?» «Όχι», είπε η γυναίκα, «μόνο ένας τρόπος υπάρχει, μα είναι πολύ δύσκολος. Θα μπορέσεις να λύσεις τα μάγια μόνο αν μείνεις βουβή 7 ολόκληρα χρόνια. Ούτε να μιλήσεις θα πρέπει, ούτε να γελάσεις. Αν πεις έστω και μια λέξη, ακόμα και όταν δεν θα μένει παρά μία ώρα για να κλείσουν τα 7 χρόνια, όλα θα πάνε χαμένα. Τα αδέρφια σου θα χαθούν από αυτή τη λέξη που θα πεις». Τότε το κορίτσι είπε μέσα του: «Είμαι σίγουρη ότι θα μπορέσω να ελευθερώσω τα αδέρφια μου». Ύστερα έψαξε και βρήκε ένα ψηλό δέντρο, σκαρφάλωσε εκεί πάνω και κάθισε και έγνεθε και ούτε μιλούσε πια ούτε γελούσε. Μια μέρα
βγήκε να κυνηγήσει στο δάσος ένας βασιλιάς που είχε μαζί του ένα πελώριο κυνηγητικό σκυλί. Το σκυλί έφτασε στο δέντρο που καθόταν η κόρη, σκαρφάλωσε απάνω και άρχισε να γαυγίζει δυνατά. Τρέχει τότε ο βασιλιάς και βλέπει την όμορφη βασιλοπούλα με το χρυσό αστέρι στο μέτωπο. Τόσο πολύ μαγεύτηκε από την ομορφιά της που την παρακάλεσε να γίνει γυναίκα του. Μα εκείνη δεν έβγαλε μιλιά, μόνο ένα νόημα έκανε με το κεφάλι της. Τότε ο βασιλιάς σκαρφάλωσε στο δέντρο και κατέβασε κάτω την κόρη, την κάθισε στο άλογο του και την έφερε στο παλάτι του. Ο γάμος τους έγινε σε λίγο με μεγάλη λαμπρότητα. Μα η νύφη ούτε μιλούσε ούτε γελούσε ποτέ. Ο βασιλιάς ήταν πολύ δυστυχισμένος. Νύχτα και μέρα έκλαιγε που η γυναίκα του δεν του μιλούσε. Σαν συμπληρώθηκαν όμως τα 7 χρόνια, ένα πρωί που ο βασιλιάς την παρακαλούσε στον κήπο του να του μιλήσει, πέταξαν από πάνω τους 12 περιστέρια. Μόλις τα περιστέρια άγγιξαν τη γη, αμέσως μεταμορφώθηκαν στα 12 αδέρφια της κόρης. Πλησίασαν την αδερφούλα τους και την πήρανε στα χέρια τους και τη φιλούσαν και δεν την χόρτεναν. Και τώρα που το στόμα της είχε λυθεί και μπορούσε να μιλήσει, εξήγησε η κοπέλα στο βασιλιά την αιτία της σιωπής της και γιατί δεν γελούσε ποτέ της. Και από εκείνη τη στιγμή έζησαν όλοι μαζί ευτυχισμένοι.